Γεια σας φιλαράκια μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για τους πλάνους της Daiwa Samurai GR, τους οποίους δουλεύω τον τελευταίο χρόνο περίπου. Λοιπόν παιδιά, αυτοί οι πλάνοι βγαίνουν σε 20, 30, 40 και 60 γραμμάρια. Είναι εξαιρετικά αποδοτικοί σε πελαγικά ψάρια και όχι μόνο. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχει πελαγικά ψάρια στον τόπο τον οποίο ψαρεύετε και να μην πάρετε strike. Όπως βλέπετε βγαίνουν σε διάφορους χρωματισμούς για να τους συνδυάσετε ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες που ψαρεύετε. Τώρα πώς μπορούμε να τους δουλέψουμε? Μπορούμε να τους δουλέψουμε με σταθερή ανάκτηση, twitch και έντονα jerk που ανταποκρίνονται και εξητάρουν τα ψάρια. Είναι πάρα πολύ καλή η συγκεκριμένη πλάνη της Daiwa και αποδοτική. Το δυνατό τους χαρακτηριστικό είναι ότι έχουν την ιδιότητα slim και slow μαζί, που κάνει να χτυπάνε ακόμα και τα πιο διστακτικά ψάρια. Για να αξιοποιήσετε όλη την κίνηση του πλάνου, θα σας πρότεινα να μην βάλετε παραμάνα, αλλά solid drink στο παράμαλό σας, για να αξιοποιήσετε όλη την τεχνική λεπτομέρεια του πλάνου, δηλαδή την κίνηση σε όλο το εύρος 100%. Ελπίζω να βοήθησα όσους έχουν σκοπό να τους βάλουν στη συλλογή τους. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Για όποια απορία έχετε, παρακαλώ αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και θα σας απαντήσω. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο φιλαράκι μου.